Masters of the Football Red Edition. Θα αναλύσουμε το παιχνίδι του Ολυμπιακού με την Ναϊμέχεν. Το παιχνίδι που ήρθε ισόπαλο 0-0. Ο Ολυμπιακός παρατάχθηκε σε αυτό το παιχνίδι με το σύστημα 4-2-3-1. Το κλασικό σύστημα αυτό που παίζει τα τελευταία χρόνια με τον Χωσέ Λουίς Μεντιλίμπαρ. Απ' την άλλη Ολλανδοί με το 3-1-4-2. Πάμε στους διακριθέντες του παιχνιδιού, όπου από την πλευρά του Ολυμπιακού είναι ο Πόποβιτς. Ο Πόποβιτς πήρε 7,9, ο Μπρούνο 7,6 και ο Ντάνι Γκαρσία 7,1. Ακολουθεί ο Μουζακίτης με 6,9, Ρέτσος 6,9 και Κάρμο 6,8. Από την πλευρά των Ολλανδών η άμυνα είχε πάρα πολύ καλή απόδοση. Τάο Στόρμ 7,3, ο Σάντλερ 7,4, ο Φονβίλ 7,5 ο Κρετάζ. Το αμυντικό χαφ Νέιασμιτς είχε 8,1, το MVP του αγώνα. Ο Μοντέιρο το αμυντικό χαφ είχε 7,4, ο Σερί 7,1. Γενικότερα οι δύο ομάδες σε συνολική απόδοση ο Ολυμπιακός είναι κοντά στο 6,9, το ίδιο και η Ναϊμέχεν. Ήταν ένα πολύ ισορροπημένο παιχνίδι και η ισορροπία κυρίως ήρθε στο δεύτερο ημίχρονο, μιας και στο πρώτο ημίχρονο ο Ολυμπιακός, αν δούμε το γράφημα, το match momentum ήταν πάρα πολύ καλύτερος. Στο πρώτο ημίχρονο ο Ολυμπιακός είχε 3 ευκαιρίες στο στόχο. Οι συνολικές ευκαιρίες του Ολυμπιακού ήταν 12, οι 5 ήταν στο στόχο, για την Ναϊμέχεν ήταν 13, οι 4 ήταν στο στόχο, από μία μεγάλη ευκαιρία κάθε ομάδα. 54% κατοχή Ολυμπιακό, 46 η Ναϊμέχεν. Είναι ένα ποσοστό που κυρίως διαφοροποιήθηκε στο δεύτερο ημίχρονο. Στο πρώτο ημίχρονο ήταν κάπου στο 63% κατοχή του Ολυμπιακού, 37% της Ναϊμέχεν. Η Ναϊμέχεν στο πρώτο ημίχρονο, αυτό που είπαμε, είχε μόνο μία ευκαιρία, μόνο μία τελική στην εστία. Οτιδήποτε άλλο δημιούργησε ήταν ως μη γεννόμενο, γιατί οι επιθετικοί της παίχτες και γενικότερα οι ποδοσφαιριστές βγαίναν offside. Από εκεί και πέρα, ένα πολύ σημαντικό στατιστικό ήταν οι πάσες. Ο Ολυμπιακός είχε 397 συνολικές πάσες, η Ναϊμέχεν 348. Ο Ολυμπιακός είχε ευστοχία στις πάσες κοντά στο 67%. Συνολικά, ουσιαστικά είχε 265 πετυχημένες, οι Ολλανδοί είχαν 255, ήταν κοντά στο 73% οι Ολλανδοί. Στο τελικό τρίτο, ο Ολυμπιακός είχε 84 πετυχημένες σε 158, η Ναϊμέχεν είχε ένα χαμηλότερο ποσοστό, 132, αλλά είχε καλύτερη ευστοχία, είχε 70%. Ο Ολυμπιακός, που αρκέστηκε να κάνει και αρκετές μακρινές μπαλιές, είχε 104, αντίθετα οι Ολλανδοί είχαν 69. Αυτό κάποιες φορές χρειάζεται να σπάσει το pressing του αντιπάλου. Από εκεί και πέρα παίχτες δεν ξέραμε και είδαμε. Ο Ρόκα εμένα μου άρεσε αρκετά, με βάση ότι είδα κάποια πράγματα στο κομμάτι ότι τακτικά κινήθηκε πολύ καλά, πάει στο ένας με έναν, προσπαθεί να δημιουργήσει με αμεσότητα. Είναι παίχτης, θεωρώ, που θα βοηθήσει αρκετά τον Ολυμπιακό. Από εκεί και πέρα είδαμε τον Ζώτα που είναι υπερβολικά καλός. Ο Ζώτα θεωρώ θα είναι ο βασικός του Ολυμπιακού στην αριστερή πλευρά. Είδαμε τον Σμάιλοβιτς που μπήκε αλλαγή στη θέση του Ρέτσου, πάρα πολύ καλός. Είδαμε τον Πόποβιτς που ήταν και αυτός καλός, αλλά σε κάποιες ασυνεννοησίες που υπήρξαν με την άμυνα, και είναι και λογικό. Ήταν το πρώτο επίσημο παιχνίδι, δεν έχει ακόμα ο Ολυμπιακός βρει τη χημεία σε όλα του τα κομμάτια. Ο Κάρμο ήταν ο γνωστός Κάρμο που είναι πάρα πολύ καλός και με την μπάλα στα πόδια και στο ψηλό παιχνίδι. Και το Σάλιακα ήταν αρκετά θετική εικόνα του. Ο Μαφέο έπαιξε λιγότερο, αλλά και αυτός έδειξε κάποια θετικά πράγματα. Φυσικά η ροή του αγώνα άλλαξε σε σχέση με το πρώτο ημίχρονο που ο Ολυμπιακός ήταν πάρα πολύ καλύτερος από την Ναϊμέχεν. Άλλαξε το δεύτερο ημίχρονο, όπου η Ναϊμέχεν ανέβασε ρυθμό. Ο Ολυμπιακός σιγά σιγά άρχισε να ρίχνει το ρυθμό. Είναι λογικό, γιατί μιλάμε για αρχές Αυγούστου. Δεν είναι και το πιο εύκολο πράγμα να παίζεις τόσο νωρίς. Άρα ακόμα η δυνάμει σου δεν είναι στο μέγιστο. Θα αναγκαστείς να κάνεις κάποια συντήρηση μες στο παιχνίδι. Αυτό που μας μένει σαν εικόνα είναι ότι ο Ολυμπιακός σίγουρα είναι καλύτερη ομάδα από την Ναϊμέχεν. Θεωρώ ότι οι πιθανότητες να προκριθεί είναι πολύ περισσότερες από ό,τι των Ολλανδών. Σίγουρα θα είναι ακόμα καλύτερος στο δεύτερο παιχνίδι στην Ολλανδία την άλλη Τρίτη. Θα είναι πιο έτοιμος για αυτό το παιχνίδι. Αν πάμε τώρα στο κομμάτι τι θα θέλαμε να δούμε περισσότερο,
ή τι δεν είδαμε και πού εστιάζουμε κάποιο πρόβλημα, είναι καθαρά στο κομμάτι ότι στο χώρο του κέντρου υπήρχε ένα μεγάλο κενό όταν χανόταν η μπάλα, γιατί ο Ντάνι Γκαρθία ήταν πολύ θετικός στο να μοιράσει το παιχνίδι, είχε κάποια τρεξίματα στο να μαρκάρει ψηλά, αλλά δημιουργόταν ένα κενό στον άξονα που όταν χανόταν η μπάλα και δεν κατέφερνε ο Ολυμπιακός να κλέψει την μπάλα γρήγορα, παίρναγε η μπάλα στον άξονα και μπορεί εκεί να φαινόταν κομμένη η ομάδα, να υπήρχε αυτό το κενό. Απ' την άλλη, ο Ολυμπιακός έχει τις λύσεις, γιατί ο βασικός εκεί θα είναι ο Έσε, που είναι ένα μηχανάκι στο χώρο του κέντρου, έχει μπροστά, πίσω, είναι παντού, έχει στο Σιπιόνι. Ένα άλλο χαρακτηριστικό δεν είδαμε και θα θέλαμε να δούμε είναι ότι ο Ολυμπιακός χωλαίνει στο κομμάτι του να σκοράρει πιο εύκολα. Αυτό φυσικά έχει να κάνει και με την κατάσταση του, πιστεύω, του Ελκαμπή. Ο Ελκαμπή μετά το Κόπα Αφρικα είναι αρκετά πεσμένος, λόγω ότι φαίνεται να έχει μια υπερβολική κόπωση. Μην ξεχνάμε ότι ένας παίχτης που δεν ξέρω από πότε έχει να σταματήσει να παίζει. Όταν ξεκίνησε τη σεζόν, πήγε στο Κόπα Αφρικα, γύρισε άμεσα. Ο Ολυμπιακός τον έφερε όσο πιο γρήγορα γινόταν πίσω για να παίξει έστω και λίγο με τη Leverkusen, να πάει στην φάση των 16 στο Champions League και μετά έφυγε πάλι με την Εθνική Μαρόκο, πήγε στο Μουντιάλ. Έχει τεράστια καταπώνηση. Νομίζω ότι ο Ελκαμπή θέλει χρόνο πλέον για να ξαναμπεί στους ρυθμούς που ήταν, για να προσφέρει αυτά που ξέρουμε. Από εκεί και πέρα, η υπόλοιπη επιθετική που έχει, θεωρώ ότι ο Γιάρεμτσουκ είναι για να είναι στο rotation. Δεν θα κράταγα Κλέιτον Σίλβα και τα Ρέμι και δεν ξέρω, ίσως εκεί ο Ολυμπιακός να χρειαζόταν έναν top επιθετικό για να του κάνει ακόμα μεγαλύτερη διαφορά, να είναι πιο εύκολο το γκολ. Δηλαδή, έναν επιθετικό που θα παίρνει καλύτερες τοποθετήσεις, θα σπάει καλύτερα την μπάλα, γενικότερα θα δημιουργεί περισσότερες προϋποθέσεις και για τους συμπαίκτες του. Το Ελκαμπή δεν το έχει τόσο πολύ. Είναι killer μέσα στην περιοχή, αλλά δεν έχει το χαρακτηριστικό αυτό να δημιουργεί τις πολύ καλύτερες προϋποθέσεις για τους συμπαίκτες. Το είδαμε και στη φάση που πήγε να γίνει με τον Ζώτα, με τον Ζέλσον που καθυστέρησε, του δώσει την μπάλα. Με τον Ζώτα που την πέταξε πολύ στο πλάι και πρόλαβε ο τερματοφύλακας των Ολλανδών. Δεν το έχει αυτό ο Ολυμπιακός. Από εκεί και πέρα θεωρώ ότι θα πάρει ένα αριστερό back για να συμπληρώσει το rotation. Και στον άξονα, στα half, δεν ξέρω αν θα δούμε κάποιο παίχτη ακόμα. Ο Ολυμπιακός, μην ξεχνάμε ότι έχει πάρει και τον Σα, που είναι ένα τεράστιο ταλέντο. Ο Σα δεν θα έρχονταν στον Ολυμπιακό αν δεν υπήρχε η περίπτωση Nottingham Forest. Είναι πολύ σημαντικό ότι υπάρχει αυτή η δυνατότητα να φέρει έναν τέτοιο ποδοσφαιριστή. Ίσως πάρει ο Ολυμπιακός έναν ακραίο επιθετικό. Άρα μιλάμε για τρεις μεταγραφές. Κάπου εκεί ο Ολυμπιακός θα κάνει. Κατά τα άλλα, ο Ολυμπιακός πιστεύω γενικότερα ότι είναι σε καλό δρόμο. Με τις προσθήκες που θα έχει, θα είναι ακόμα καλύτερος και νομίζω θα είναι σίγουρα πολύ καλύτερος σε σχέση με πέρυσι. Για να κλείσουμε, πιστεύω ότι ο Ολυμπιακός θα προκριθεί μες στην Ολλανδία, θα τα καταφέρει, θα κρατήσει το 0, θα βάλει τον γκολ που χρειάζεται, θα πάρει την πρόκριση. Αυτή είναι η ουσία αυτή τη στιγμή. Πρέπει να δούμε τη μεγάλη εικόνα, ότι ο Ολυμπιακός έχει ανάγκη το να προκριθεί. Το αν θα παίξει πολύ καλά ή όχι ακόμα δεν είναι της παρούσης, είναι πάρα πολύ νωρίς. Ακόμα και αν έπαιζε πολύ καλά και κέρδιζε εύκολα την Ναϊμέχεν, πάλι δεν έλεγε τίποτα αυτό. Δεν σημαίνει ότι όλη τη σεζόν την υπόλοιπη θα κάνει τρομερά παιχνίδια. Όπως και ότι δεν ήταν ο φοβερός Ολυμπιακός αυτή τη στιγμή, δεν σημαίνει ότι όλη η χρονιά θα πάει έτσι. Ο Ολυμπιακός έχει τους παίχτες, έχει το ρόστερ, έχει τις δυνατότητες, θα προσθέσει και αυτές τις λεπτομέρειες που χρειάζεται για να τον δούμε ακόμα καλύτερο. Απλά πιστεύω ότι πολλοί κόσμος διαμαρτύρεται, γιατί θεωρώ ότι έχει καλομάθει από όλα αυτά που βλέπει γενικότερα, από τις επιτυχίες της ομάδας και πάντα θέλει το περισσότερο, αλλά να μην φτάνουμε στο σημείο να μηδενίζουμε τα πάντα και να λέμε οτιδήποτε αρνητικό για ποδοσφαιριστές ή τον προπονητή που έχουν προσφέρει τόσα πολλά στην ομάδα και μπορούν να προσφέρουν ακόμα περισσότερα. Θέλει υπομονή. Παιχνίδι με παιχνίδι πιστεύω ο Ολυμπιακός θα γίνεται καλύτερος, γιατί έχει τους ποδοσφαιριστές. Δεν θα γίνεται καλύτερος έτσι, τυχαία. Έχει τους ποδοσφαιριστές και έχει τον προπονητή που μπορεί να του δώσει την καθητήρια γραμμή για να έρθουν πάλι επιτυχίες. Μην ξεχνάμε ότι με τη Λίμπαρο Ολυμπιακός κατάφερε να πάρει το Europa Conference League, τη μεγαλύτερη διάκριση του Ολυμπιακού σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Μην ξεχνάμε ότι την επόμενη σεζόν πήρε τον Double και τη χρονιά που μας πέρασε βγήκε δεύτερος Ολυμπιακός, αλλά πέρασε όμως στην ενδιάμεση φάση του Champions League βγαίνοντας 18ος με 11 βαθμούς. Πάρα πολύ καλός. Έκανε σερί 3 νίκες για να προκριθεί και την ενδιάμεση χρονιά που πήρε τον Double ήταν στην πρώτη οκτάδα της League Phase του Europa League
με την καλύτερη άμυνα και με πρώτο σκόρερ της διοργάνωσης των LKB. Και ένα τελευταίο για τις μεταγραφές, όλα αυτά που ακούγονται, να ξέρετε ότι τα ονόματα που γράφονται και λέγονται δεν ισχύουν κατά κύριο λόγο, γιατί όλα αυτά είναι από τους ίδιους τους μάνατζερ που στέλνουν mail στις ομάδες και ενημερώνουν πως ο πελάτης τους είναι διαθέσιμος και ρωτάνε αν ενδιαφέρεται η εκάστοτε ομάδα. Άρα δεν είναι ότι ο Ολυμπιακός προσπαθεί και ψάχνει, κάνει προτάσεις αριστερά και δεξιά και προσπαθεί να πάρει όλους αυτούς τους παίκτες που ακούγεται. Τίποτα από αυτά δεν ισχύει, γι' αυτό και τις περισσότερες φορές σε σχέση με αυτά που ακούγονται έρχεται κάποιος άλλος παίκτης. Ελάχιστες φορές πέφτουν οι περισσότεροι μέσα. Αυτό φυσικά το γνωρίζω γιατί έχω περάσει ως δημοσιογράφος εκεί από Φίτσα από το Sport FM και ξέρω πάρα πολύ καλά τη διαδικασία, το πώς γίνεται αυτό το κομμάτι των μεταγραφών, πώς γράφονται όλα αυτά στα site, τα αθλητικά, στις εφημερίδες και στις εκπομπές που ακούγονται. Αυτό έτσι ενημερωτικά για να γνωρίζουμε κάποια πράγματα περισσότερο. Κλείνουμε την εκπομπή. Κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe, βοηθήστε την εκπομπή να ανέβει. Αυτά μέχρι την επόμενη φορά. Είστε επανειδήν.